Γεια σας παιδιά, κάνω αυτό το βίντεο για να σου πω όπως βγήκε το Resident Evil 7 demo στο PS4. Το κατεβάζω τώρα για να το παίξω επειδή περίμενα πόσο καιρό για να βγει. Κατέβασα και το Destiny demo. Πείτε μου αν θέλετε να παίξω part 5 στο Call of Duty, γιατί μόλις τώρα ανεβάζω το part 4. Έμαθα να το ανεβάζω από PC και με είπαν κάποια παιδιά να παίξω Outlast. Είναι το μεικτικό παιχνίδι μέσα, ξέρετε. Και το επόμενο gameplay θα είναι Outlast, να ξέρετε. Την Πέμπτη μπορεί να έρθει ένας φίλος μου που έχει και αυτός κανάλι για να κάνουμε gameplays. Θα κάνουμε πολλά, να ξέρετε. Δεν ξέρουμε τι παιχνίδι θα το κάνουμε, δεν θα είναι συγκεκριμένο. Λογικά Outlast θα είναι, Until Dawn και Call of Duty. Μπορεί να παίξουμε και Pro 16. Άμα θέλετε, πείτε μου στα comments, βασικά γράψτε στα comments, άμα θέλετε να σας πω το όνομά μου, πώς με λένε στο PS4, για να μπούμε όποτε θέλετε μαζί, ό,τι παιχνίδι θέλετε, Call of Duty, ξέρω εγώ, αν θέλετε. Πείτε μου αν θέλετε να κάνω λίγο πιο μεγάλα τα βίντεο, γιατί τώρα που τα ανεβάζω από PC, μπορώ να βάζω πιο πολύ βίντεο, πιο πολύ ώρα. Αλλά κάνει 2-3 ώρες το βίντεο. Αυτά. Σε κάνα μήνα θα πάρω Far Cry και κάμερα και θα τα βγάζω πιο εύκολα από εκεί. Αυτά είχα να πω. Τα λέμε στο επόμενο gameplay.